Καλησπέρα. Πώς λέγεσαι? Παολίνα. Πολύ ωραία. Και έχεις έρθει εδώ για να τραγουδήσεις? Περίπου. Πιστεύεις ότι μπορείς να κερδίσεις το διαγωνισμό? Μπορώ να σας δείξω αυτό που πρόκειται να κάνω και θα μου πείτε. Σε ακούμε. Εκτονοτικό πάντως. Ό,τι πρέπει είναι. Αυτό είναι να το κάνετε όλοι στο σπίτι σας. Πολύ καλό. Μπράβο. Κάτι βγήκε από μέσα από εμένα. Ρίξε ένα τελευταίο. Μπράβο. Ήταν το τελευταίο. Πρέπει να βελτιώσεις λίγο τους στίχους. Είχα ένα θέμα εκεί, ναι. Η έκφρασή σου είναι πάρα πολύ ενδιαφέρουσα, δυναμική. Αλλά οι στίχοι νομίζω ότι χρειάζονται μια βελτίωση. Όλο δικό σου ήταν ή βασίζεσαι σε κάποιες? Όχι, δεν ήταν όλο δικό μου. Βέβαια δεν τους είχα μάθει καλά απ' έξω, οπότε... Πότε ανακαλύψατε αυτό το σπάνιο χάρισμα που έχετε? Στο μπάνιο μου. Παιδί μου, πήγαινε να σε διαβάσει κανένας παπάς. Σε παρακαλώ. Λοιπόν, να ψηφίσουμε, Βαγγέλη. Χι. Χάρη. Μακριά από εδώ. Εγώ είμαι πολύ ευχαριστημένη από τον εαυτό μου. Τα έδωσα όλα, εκτονώθηκα και η απάντησή μου στην επιτροπή είναι μία.